Καλησπέρα σας. Εκπρόσωποι για τις εκκλησίες κοντά μας. Αυτό σημαίνει εξουσία και επιτυχία, Χριστόφι. Με την ευλογία τους, ξέρεις, γίνονται πολλά έργα που δεν γίνονται με κινητοποιήσεις. Συμφωνείτε, δεν συμφωνείτε? Και επαυξάνεται. Μπράβο σας. Όπως γνωρίζετε πολύ καλά όλοι και πραγματικά όταν μιλούσε ο φίλος μου και αδερφικός μου φίλος, όχι μόνο φίλος, από τη Νέα Υόρκη, Χριστοφής, τον παρακολουθούσατε όλοι με ευλάβεια και προσοχή μεγάλη. Αυτό σημαίνει ότι έχετε πίστη σε Αυτόν. Ότι πιστεύετε σε Αυτόν πριν ακόμα μιλήσει, γιατί το γνωρίζετε. Και γνωρίζετε τι σημαίνει Χριστοφής κοροναίος. Γι' αυτό και ήρθατε να τον παρακολουθήσετε, ήρθατε να τον ακούσετε, να τον χειροκροτήσετε, να τον συμπαρασταθείτε και να τον ψηφίσετε και να τον εκλέξετε. Όπως γνωρίζετε πολύ καλά, σήμερα η κοινωνία μας εδώ στην Ελλάδα ζει στην εποχή των σκανδάλων, της ύψης και της, της διαστροφής, να το πω γι' αυτό. Ζούμε σε μια εποχή που έχουν πουληθεί όλα, έχουν ισοπεδωθεί όλα. Δυστυχώς η κοινωνία μας μαστίζεται από τη φτώχεια, από την ανεργία, από τις περικοπές, από τις μειώσεις μισθών, από τους απατεώνες που έχουν φάει τα λεφτά του ελληνικού λαού. Άλλοι πήγαν φυλακή, άλλοι θα μπουν αργότερα. Οι εισαγγελείς κάνουν τη δουλειά τους όσο μπορούν. Το ΣΔΟΕ το ίδιο. Και πρέπει κάποια στιγμή να καθαρίσει αυτό το τοπίο που λέγεται Ελλάδα και να γίνει κάθαρση σε όλους τους τομείς. Γιατί τα λέω αυτά. Τα λέω αυτά γιατί στο πρόσωπο του Χριστοφή Κοροναίου υπάρχει ηθική, υπάρχει ετοιμότητα, υπάρχει αξιοπρέπεια. Δεν υπάρχει ούτε η νοοτροπία της κλεψιάς, ούτε του πλουτισμού, ούτε του παράνομου χρήματος. Ο Χριστοφής Κοροναίος είναι ένας αγωνιστής από τη Νέα Υόρκη, των συμπατριωτών σας, της διασποράς. Παρακολουθούσα τον αγώνα του στη Νέα Υόρκη, στο Γνωμαγόρα, καλά λέω, το θυμάμαι καλά. Και πάντα παρακολουθούσα και τις ομιλίες του και τις συγκεντρώσεις εκεί των συμπατριωτών σας στη Νέα Υόρκη. Οι αίθουσες πάντοτε ήταν κατάμεστες στις ομιλίες, στις συγκεντρώσεις που οργάνωνε και ήταν και πρόεδρος ο Χριστοφής. Και από εκεί ξεκίνησε η μεγάλη του πορεία. Ήταν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο. Ήταν άνθρωπος με όραμα, όπως είπε και ο φίλος μου ο Γιώργος ο Νικητιάδης. Ήταν άνθρωπος με όνειρο. Ήταν άνθρωπος πατριώτης. Αγαπούσε και αγαπάει και λατρεύει την πατρίδα και τους συμπατριώτες. Τον λατρεύουν και τον αγαπάνε. Είναι ένα κεφάλαιο για την Ίσυρο, στην οποία είχα την τιμή και τη χαρά να κάνω ένα μεγάλο ρεπορτάζ κάποτε για το Μέγκα και πραγματικά συγκινήθηκα πάρα πολύ για αυτούς τους ανθρώπους, τους φιλόξενους, τους ωραίους, τους δημοκράτες, τους ελεύθερους, τους οικογενειάρχες, τους προοδευτικούς, τους δημιουργικούς και χάρηκα για αυτή την κοινότητα που λέγεται, για αυτή την πατρίδα, για αυτό το νησί που λέγεται Νησίρος. Στο πρόσωπό σας βλέπω πραγματικά το χάρτη της Νησίρου και μέσα στο χάρτη της Νησίρου βλέπω το πρόσωπο του Χριστοφή που αργότερα, αν θελήσετε, και γιατί να μην το θελήσετε, και αν το επιδιώξετε και αγωνιστείτε, να τον έχετε δήμαρχο στον τόπο σας. Είπε κάποια πράγματα προηγουμένως τα οποία θα κάνει όταν γίνει δήμαρχος. Και είναι αξιόλογα αυτά. Αυτά τα πράγματα, αυτά τα έργα που πρέπει να γίνουν στο νησί σας πρέπει να γίνουν και τα ίσα και εγώ τότε μου τα είχαν καταγγείλει κάτοικοι της περιοχής σας και τα είχα προβάλει μέσα από τη συχνότητα του Μέγκα. Τα άκουσα σήμερα από τον Χριστοφή και εύχομαι που όλα να τελειώσουν με τη νίκη και να γίνει δήμαρχος και εξαρτάται από εσάς, από το λαό της Νησίρου, από τους πληροφόρους, από την πίστη σας και τον αγώνα που θα δώσετε για τον Χριστοφή, να γίνει δήμαρχος και να αλλάξει το τοπίο, να αλλάξει η νοοτροπία, να αλλάξει η γεωγραφική θέση της νοοτροπίας, όχι της περιοχής βέβαια, του κάθε νησίριου που πραγματικά πιστεύει σε ένα καλύτερο αύριο, σε ένα όραμα, σε ένα όνειρο, σε μια πρόοδο, σε ένα μέλλον καλύτερο και να βγει αυτό το νησί μέσα από την απομόνωση που λυπάμαι πάρα πολύ, σε ένα μεγάλο βαθμό το έχουν καταδικάσει όλες οι κυβερνήσεις των τελευταίων χρόνων. Διότι ποτέ δεν διέθεσαν τα απαραίτητα κεφάλαια για να αξιοποιηθεί το νησί. Και όπως είπε πολύ καλά ο φίλος μου, αδερφικός Χριστοφής, είναι ένα από τα νησιά τα οποία σήμερα είναι χρεοκοπημένα. Και για ποιο λόγο είναι χρεοκοπημένα, αγαπητοί φίλοι μου? Γιατί αυτοί οι άνθρωποι που κυβερνούσαν το νησί, οι τοπικοί άρχοντες, οι τοπικοί κυβερνήτες, γιατί οι τοπικοί κυβερνήτες είναι οι δήμαρχοι, δεν είναι τίποτα άλλο, περιφερειακή διοίκηση είναι, κάπου έκαναν λάθη. Κάπου έφαγαν τα χρήματα. Ή κάπου δεν τα διατέθησαν σωστά. Ή κάπου δεν δημιουργήθηκαν έργα. Ή κάπου δεν δόθηκαν τα χρήματα εκεί που έπρεπε να δοθούν. Και από τη στιγμή που παίρνονται από την κεντρική εξουσία και δίνονται στις περιφερειακές διοικήσεις, δίνονται για να γίνονται αναπτυξιακά έργα.
έγιναν αυτά τα έργα στην Ίσυρο. Εσείς ξέρετε καλύτερα από μένα. Εγώ δεν είμαι Ισύριος, αλλά παρακολουθώ και λόγω δουλειάς. Παρακολουθώ λοιπόν κάθε κίνηση και κάθε έργο και κάθε διοικητική μεταρρύθμιση που γίνεται σε οποιοδήποτε νησί και ιδιαίτερα στην Ίσυρο που σήμερα μιλάμε. Πιστεύω στον Χριστοφή, πιστεύω στο πρόσωπό του, πιστεύω στη γνώση του, πιστεύω στην ηθική του, πιστεύω στην αξιοπρέπειά του, πιστεύω στη μεγαλοσύνη του, πιστεύω στην ετοιμότητά του, πιστεύω στο πρόσωπό του, πιστεύω στους αγώνες του και θα τον στηρίξω όσο μπορώ. Το ίδιο πρέπει να κάνετε κι εσείς. Ο Χριστοφής ο Κοροναίος είναι ένας αγνός αγωνιστής. Ένας αυτοδημιούργητος, όπως είπε προηγουμένως ο κύριος Γιάννης, το είπε προηγουμένως, ο οποίος συγκινήθηκα πάρα πολύ όταν λέει: εγώ τον συνόδευσα στο ταξίδι του στην Αμερική. Συγκινητικές στιγμές αυτές. Και σήμερα ήθελε να τον προλογίσει για την υποψηφιότητά του στο νησί, στην καταγωγή του νησιού της καταγωγής του, της ιδιαίτερης πατρίδας του στην Ισύρο. Και ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ που σήμερα στο πρόσωπό σας ο Χριστοφής Κοροναίος έχει μπει στον καθρέφτη σας και στο χάρτη του μυαλού σας και της σκέψης σας. Αυτό το πράγμα πρέπει να το κάνετε και έργο και να σταθείτε δίπλα του, αν θέλετε, την αξιοποίηση αυτού του κεφαλαίου που λέγεται Χριστοφής, αυτής της πρίκας του νησιού που λέγεται Χριστοφής Κοροναίος, και το πιστεύω εγώ που τον έζησα στην Αμερική και είδα τα έργα του και την αγάπη του κόσμου για τον Χριστοφή και την ετοιμότητά του και ποτέ δεν κατηγορήθηκε. Ποτέ, εκτός από συκοφαντίες, όπως είπε και ο ίδιος, γίνονται δυστυχώς στη χώρα μας και σε κάθε χώρα γίνονται συκοφαντίες. Από εκεί πέρα είναι λάσπες οι οποίοι φτάσουν στο κενό ή επιστρέφουν σε αυτούς από τους οποίους εκτοξεύεται η λάσπη. Και ο φίλος μου εδώ πέρα, ο Γιώργος ο Νικητιάδης, έφαγε λάσπη στην πολιτική, αλλά έγινε βουλευτής, έγινε υπουργός, ποτέ δεν κατηγορήθηκε και είναι σήμερα ανάμεσά μας και μαζί με τον Κοροναίο θα συνεχίσουν για να πάρουν τη δημαρχία της Νησύρου και μαζί, όλοι μαζί, με μπροστάρι το Χριστοφή, να φτιάξετε μια καινούργια Νήσυρο και εγώ μαζί σας.